ανέκρινα. Έτσι κι αλλιώς τα ξέρεις τα θεατρικά πολύ καλά και καλύτερα και από μένα. Αυτό όμως που δεν ήξερα ήταν η μια υπέροχη Κυριακή για εκδρομή. Και μάλιστα όλος ο τίτλος είναι μια υπέροχη Κυριακή για εκδρομή στο Crève Care. Πράγμα που δεν μεταφράζεται στα ελληνικά, αλλά δεν θα μπορούσαμε να πούμε μια υπέροχη Κυριακή για εκδρομή. Στο σκασμό της καρδιάς. Ή στη ραγισμένη καρδιά ή στην καρδιά που έχει εκραγεί. Και έτσι έμεινε εκεί ο τίτλος. Και μας μιλάς για ένα άπεχτο, σχεδόν άγνωστο έργο του Tennessee Williams. Ακριβώς. Που πλέον έχει τόσο πολλά. Α, μια φίλη Καλά, μας. οι μύγες με κυνηγάνε κολλασμένα. Δεν ξέρω τι σημαίνει με μένα. Θα είσαι γλυκοαίματη. Ποιος ξέρει. Ένα μπισκοτάκι να σε κεράσουμε. Πολύ ευχαρίστως, γιατί πρόσεξα ότι έχετε τα αγαπημένα μου. Α, λοιπόν, πολύ ευχαρίστως. Εγώ αυτό τα τρώω πάντα με λουκούμι ανάμεσα, τα γνωστά πισκοτολούκουμα ή με σοκολάτα μέσα. Α, θα μας επιμορφώσεις κιόλας. Όσο εγώ ανοίγω το κουτάκι, θέλεις να μας πεις κάτι για αυτή την Κυριακή, για εκδρομή που ανεβαίνει στο Θέατρο Σταθμός? Ναι, ευχαρίστως. Λοιπόν, εδώ πρόκειται για ένα σχεδόν άπεχτο. Ίσως κάποιος ασχολήθηκε με το έργο στη Θεσσαλονίκη. Δεν ξέρουμε ακριβώς πληροφορίες για να σας το πω τώρα. Πάντως είναι σίγουρο ότι στην Αθήνα δεν είναι το έργο. Ανεβαίνει πρώτη φορά από εμάς σε μετάφραση του Ερίκου Μπελιέ και πρόκειται για ένα έργο και σκηνοθεσία Γιάννη Μαργαρίτη. Πρόκειται για ένα έργο. Ξέρετε, όπως είναι ο Tennessee Williams, ένας άνθρωπος που ξέρει πολύ καλά τη γυναίκα και την ψυχοσύνθεσή της και έτσι καταρχάς έχουμε να κάνουμε με ένα καλό έργο. Τώρα από εκεί και πέρα. Σίγουρο. Μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Ξέρουμε τον Tennessee Williams στην Ελλάδα, λες και είναι δικό μας πατριωτάκι. Και ποιος όμως δεν έχει αγαπήσει αυτό έργα το του, συγγραφέα. όπως το Λεωφορείο Πόθος, ας πούμε. Η ναυαρχίδα των θεατρικών του έργων, τόσα άλλα. Και το όνειρο όλων των μεγάλων πρωταγωνιστριών. Η Blanche είναι και δικό σου? Και δικό μου όνειρο, αν είχε λίγο πιο ευχάριστο τέλος. Δεν μπορώ αυτό το τέλος. Δεν μπορείς. Ναι. Επειδή όμως Ας δεν πούμε, μπορούμε. στην περίπτωσή μας, η Ντόροθι, γιατί κάνω μια ηρωίδα που λέγεται Δωροθέα και φυσικά δεν θα μπορούσα να αρνηθώ ένα τέτοιο ρόλο. Μια γυναίκα που επέλεξε να ονομάζεται Δωροθέα ο ίδιος ο Τένεση, που σημαίνει αυτή που δωρίζει, είναι γενναιόδωρη. Είναι γενναιόδωρη. Είναι πιο δηλαδή θετικός χαρακτήρας. Είναι θετικός ήρωας. Είναι μια γενναιόδωρη γυναίκα με δειλή, ρομαντική. Όμως, στο τέλος μοιάζει να είναι η πιο θετική ίσως από τις ηρωίδες, γιατί δεν στρέφεται προς την άρνηση ή προς την αυτοκτονία ή προς τα χάπια ή προς το αλκοόλ, αλλά πηγαίνει προς μια πραγματικότητα σκληρή, αλλά εν πάση περιπτώσει όπου υπάρχει μια χαραμάδα φωτός. Ότι μπορεί να επιβιώσει. Εν πάση περιπτώσει, επιλέγει, όπως ο Τσέχοφ στο τέλος του Θείου Βάνια, το να ζήσουμε, εν πάση περιπτώσει, να επιβιώσουμε. Και όχι να αυτοκαταστραφούμε, όπως συχνά μας συμβαίνει. Αυτό το θετικό μήνυμα, λοιπόν, είναι πάρα πολύ. Πώς και δεν ανακαλύφθηκε αυτό το έργο, γλυκιά μου Σοφία? Ξέρεις, υποψιάζομαι ότι επειδή είναι έργο για 4 πρωταγωνίστριες. Ναι, ναι. Και ήταν όχι πολύ για δύσκολο μία. να συμβιώσουν στο παρελθόν 4 πρωταγωνίστριες. Ενώ τώρα που είναι η εποχή της σύμπνοιας και της συνεργασίας. Διότι είναι εποχή λιτότητας και ισχνών αγελάδων, οπότε Ακριβώς. όπως η κυρία Βύση και η κυρία Γαρμπή, ας πούμε, ενώνουν τις δυνάμεις Με αυτή τους. τη λογική κι εγώ. Με την κυρία Κουρί, την κυρία Ελένη Γερασιμίδου Ακριβώς. και την κυρία Έλενα Κορέ Ενώσαμε τις δυνάμεις μας. και συνυπάρχει. Προκειμένου να τα βγάλουμε πέρα. Γιατί αλλιώς. Νομίζω ότι ενώνεται 4 καταπληκτικές γυναικείες θεατρικές φωνές. Δεν αστειεύομαι καθόλου. Θα σου δώσω ένα μπισκοτάκι για να φεύγω. Τι? Να φεύγω σε Πού ένα να σημείο? πας, δεν έχεις να πας πουθενά. Δώσω. Θα φας ένα μπισκοτάκι γιατί έχω να σε φέρω σε δύσκολη θέση. Για να δούμε. Την κυρία Σοφία Φιλιππίδου, Ευχαριστώ. εκτός από τις καθημερινές παραστάσεις στο Θέατρο Σταθμό, έχετε τη χαρά και την τιμή, άμα θέλετε να ξέρετε, να την παρακολουθείτε κάθε βράδυ σε μια υπέροχη νότα χιουμοριστική που μας προσφέρει Τρώγε από το παιχνίδι Πιστευτά και Απίστευτα που παίζεται και προβάλλεται με παρουσιαστή τον κύριο Γιώργο Πολυχρονίου, φυσικά στη συχνότητα της ΕΤΕΝ. Και νομίζω ότι κερδίζετε όλο και περισσότερους φίλους και τηλεθεατές. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Και Περίμενες μάλιστα ποτέ ότι θα γίνεις μόνιμο μέλος σε cast τηλεπαιχνιδιού? νομίζω ότι ήταν το καλύτερο που μπορούσε να μου συμβεί φέτος το χειμώνα. Γιατί, κοίταξε, θα μπορούσα να παίζω σε ένα σύριαλ που είναι πολύ ωραίο πράγμα και πιασιάρικο. Και να σκοτώνεσαι 18 ώρες την ημέρα. Και να κάνω έναν άλλο τύπο, όχι εμένα, εδώ. Πουλάω σε εισαγωγικά τον εαυτό μου. Πράγμα που δεν το έχω κάνει μέχρι στιγμής. Και αυτό είναι ευχάριστο, γιατί όχι, δηλαδή. Είναι σαν να έρχομαι εδώ σε σένα, που δεν πληρώνομαι. Αλλά εδώ κάνω τη δουλειά μου, δηλαδή προβάλλω τη δουλειά μου. Δεν κρατάω και πάνω μου. Έτσι λοιπόν, εκεί και κάνω και τη δουλειά μου. Και
είμαι ο εαυτός Είσαι ο μου. εαυτός σου. Δεν είμαι αναγκασμένη να αποστηθίζω ένα κείμενο. Πόσο μάλλον είναι ένας ρόλος εξαντλητικός. Να μην το αγαπώ και πάρα πολύ. Η σκηνοθεσία της παράστασης. Λοιπόν, πάμε πίσω τώρα. Να πάμε λίγο πίσω και θα ξαναπάμε μετά Όπου μπροστά. Ναι. Το πισκότο, ξέρεις, δημιουργεί ένα ευχάριστο πολιτό στο στόμα και πρέπει που και που να καταπίνω κιόλας. Λοιπόν, γι' αυτό θα πω. Η σκηνοθεσία και οι φωτισμοί της παράστασης είναι του Γιάννη Μαργαρίτη, μετάφραση του Ρίκου Μπελιέ, σκηνικά κοστούμια του Γιάννη Μετζικόφ, μουσική επιμέλεια του Ιάκωβου Δρόσου, τον ξανακαλημερίζουμε, και τον κύριο Αλέξανδρο Κοέν που τελεί χρέη βοηθού σκηνοθέτη. Είναι Κυριακή για εκδρομή. Στο Κρέβκερ, αλλά αυτό δεν θα το πούμε. Μόνο εδώ στην εκπομπή το λέμε που κάνει γυμναζόμαστε στις ξένες γλώσσες. Σκότα είναι ότι πρέπει για τις ραγισμένες καρδιές, γιατί ανεβάζουν το ζάχαρο. Όχι το λίμπιντο. Και το λίμπιντο. Και το λίμπιντο. Μπορεί αυτή τη στιγμή αυτό που τρώμε. Δηλαδή τώρα, ας πούμε, έτσι κι είσαι λίγο στεναχωρεμένη. Ένα πισκότο με λίγη σοκολάτα δεν. Οπωσδήποτε. Κάτι δεν κάνει. Είσαι και ένας άνθρωπος που ασχολείται, είσαι πολύ μέσα στη ζωή. Βγαίνεις, μαγειρεύεις, ψωνίζεις, ασχολείσαι. Βλέπεις και την επικαιρότητα. Να σε ρωτήσω έτσι κάτι λιγάκι επίκαιρο. Το πιτσιρίκι αυτό, ο μαθητής του 20 που δεν είχε την ελληνική υπηκότητα, έπρεπε να σηκώσει τη σημαία του σχολείου του. Κατά τη δική σου γνώμη. Πότε έγινε αυτό το επίκαιρο, συγγνώμη, γιατί δεν είναι. Είχαμε λοιπόν ένα μαθητή λυκείου, ο οποίος αρίστευσε σχεδόν με 20, αλλά τελικά πέτυχε έπεσε, τράκαρε με μια διάταξη που έλεγε πως μόνο Έλληνας, το παιδί είναι από την Αλβανία. Μόνο Έλληνας μπορούσε να γίνει σημεοφόρος στο σχολείο. Τελικά με παρέμβαση του Υπουργείου Παιδείας, το παιδί θα γίνει. Δεν είναι πολύ ωραίο αυτό. Δεν είναι πολύ ωραίο. Παρενέβη και το Υπουργείο Παιδείας, τι μου κόφτει. Δεν είναι πολύ καλό. Δεν έχει αλλάξει ακόμα. Είναι μια ήδη υπάρχουσα διάταξη που λέει ότι μόνο παιδιά από την Ελλάδα μπορούν να σηκώσουν την ελληνική σημαία. Δεν νομίζω. Νομίζω είναι πολύ ωραίο να σηκώνουν τη σημαία. Όποιος και να τη σηκώνει, ωραίο είναι. Έτσι νομίζω. Θα σ' άρεσε δηλαδή να δεις μια παρέλαση, ας πούμε, όπου ανάλογα σημαία. Με το τμήμα, ένα παιδάκι που αρίστευσε από την Κίνα μπορεί να σηκώσει τη σημαία. Ένα παιδάκι που αρίστευσε... Κοίταξε, από τη στιγμή που είμαστε σε ένα ελληνικό σχολείο, όπου τα Κινεζάκια και τα Αλβανάκια συμβιώνουν, και είναι και παιδιά και δεν αντιλαμβάνονται τίποτα άλλο το από πίσω και το από μπρος που συμβαίνει, τα παιδιά δεν θα έπρεπε να μπουν στη διαδικασία αν πρέπει να σηκώσουν τη σημαία ή όχι. Τουλάχιστον τα παιδιά. Δηλαδή αυτά ας μείνουν μεταξύ μας. Εμένα μου έκανε και πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση πόσο οι συμμαθητές του υποστήριξαν τον αριστούχο μαθητή. Αυτό είναι το πιο θετικό από όλα. Αυτονόητο ότι. Να που τα παιδιά τελικά έχουν ανάγκη από έναν που αριστεύει, έχουν ανάγκη από έναν ήρωα, ένα παλικάρι, ένα είδωλο. Και βρήκανε, φαίνεται, σαν είδωλο αυτό το Αλβανάκι το οποίο πήρε αυτό το 20. Και θα σηκώσει τη σημαία. Πολύ θαύμα είναι. Πόσα θα πας με τις εθνικές επετείους? Πολύ. Συγγνώμη να πάω το μπισκότο. Να πας το μπισκότο. Λοιπόν, εγώ νιώθω πάρα πολύ περήφανη με αυτά τα πράγματα. Με τις εθνικές επετείους. Με το ότι εμείς οι Έλληνες, οι οποίοι ήμασταν λίγοι και οι οποίοι ήμασταν φτωχοί και ήρθαν οι Ιταλοί και τους πετάξαμε στη θάλασσα και η Βέμπο τραγουδούσε και ξέρω εγώ, τα βρίσκω πάρα πολύ αυτά θετικά πράγματα. Βρίσκω πολύ θετικό να ενώνονται πολύ μαζί οι άνθρωποι και να τους εχθρούς στη θάλασσα. Όποιος και είναι ο εχθρός. Δηλαδή πιστεύω πολύ στο να ενώνονται οι άνθρωποι, λίγοι ή πολλοί, προκειμένου να διώξουν τον εχθρό ή να πετύχουν ένα στόχο ή να κυνηγάνε ένα ιδανικό ή να... Ναι, αλλά ξέρεις, είναι και η άλλη πλευρά που σε κάνει να εκνευρίζεσαι λίγο. Είναι ανάγκη να μας έρθει καμιά καταστροφή, καμιά θεομηνία, κανένας πόλεμος, κάποιος βομβαρδισμός για να δείξουμε αυτό που έχουμε. Αλλιώς για ποιο λόγο να ενωθούμε? Δεν πρέπει να υπάρχει ένα ιδανικό για να μας ενώνει? Ας υπάρχει, ξέρω εγώ, η ειρήνη μας, η ευτυχία μας, η πρόοδος μας. Εμείς μεταξύ μας τώρα κάνουμε κάτι, ο καθένας για τον εαυτό του. Δηλαδή πώς θα γίνει ξαφνικά? Δεν πρέπει καθένας για τον εαυτό του? Πρέπει. Λοιπόν, αν κάνει καθένας για τον εαυτό του, ξαφνικά... Θα ανακαλύψει ότι έχει και κοινά με τους άλλους, λες. Μάλλον, ναι. Και πρέπει να ενώνονται προκειμένου να ρίχνουν τους Ιταλούς εισαγωγικά στη θάλασσα. Αλλά οι Ιταλοί δεν είναι μόνο οι Ιταλοί. Προς Θεού, δεν το λέμε για όνομα του Θεού. Γιατί μια χαρά λαός είναι. Ναι, Κάρο, δεν το εννοούσα καθόλου για σένα. Συγγνώμη, δεν έχω. Αλλά τι γίνεται, λυπού στο παζάρι. Δεν έχω καμία διάθεση να πετάξω στη θάλασσα εκτός αν πρόκειται για κάποιο χαριτωμένο παιχνίδι. Στα πλαίσια, ξέρεις. Πώς θα πας? Τώρα θα μιλήσουμε για γυναικεία θέματα. Σε παρακαλώ, πες μου ένα γυναικείο θέμα. Λοιπόν, θέλω να μου πεις ποια χρώματα. Φέτος τι μόδα, τι θέλει η μόδα? Σίγουρα όχι
Δεν είσαι ευτυχής που η μόδα επιτρέπει επιτέλους τα πάντα και εγώ πήρα ένα φουστάνι, ας πούμε, του 60, του βάλα και μια γούνα και το φόρεσα. Όχι, συγγνώμη, η μόδα επιβάλλει φέτος να παίρνεις ένα φουστάνι του 60 να του βάλεις μια γούνα και να το φοράς. Ναι, πέραν τούτου όμως επιτρέπει να έχεις και τα μαλλιά σου σγουρά αν θες, ή με αντάβιες αν θέλεις ή με χρώματα αν θέλεις. Η Σοφία βλέπει πάντα την καλή πλευρά της μόδας. Δεν κοιτάει που ένα μπλουζάκι κάνει $7.500 και ότι δεν μπορείς να πας σε μια δεξίωση αν δεν έχεις υποθηκεύσει το οικοπεδάκι στα σούρμενα. Τα είπαμε αυτά όμως, μπορεί να το κλέψεις και λίγο. Εγώ συνηθίζω. Να κλέψεις το μπλουζάκι. Όχι, να το κλέβεις. Να το κλέβεις εισαγωγικά θέλω να πω. Όχι στα μαγαζιά όταν μπαίνεις να κλέβεις. Εννοώ στις δεξιώσεις να το κλέβεις λίγο. Δηλαδή, άσε τον κόσμο που έχει λεφτά να ξοδεύεται, να αγοράζει τα μπλουζάκια για να ζήσουμε όλοι και εμείς οι υπόλοιποι. Άμα ο άλλος αγοράζει μπλουζάκι. Αν περνάνε καλά αυτοί που έχουν τα. Όχι, πιάνω το συλλογισμό σου. Άσε με, είμαι σε ίστρο. Για πες. Βγήκα, πήρα ένα μπλουζάκι που κάνει $7.500. Να μην το βάλω και κάπου. Να μην πάω ένα θέατρο, ένα μέγαρο μουσικής. Δεν εννοώ αυτό. Δεν εννοώ αυτό. Εμείς θα πάρουμε το μπλουζάκι που κάνει 7.500 δραχμές. Ναι. Και πολλά θα το φορέσουμε και επειδή μπορούμε να το υποστηρίξουμε, θα μοιάζει ότι κάνει $7.500. Wow. Αλλά θα υποστηρίζουμε το ρούχο που φοράμε με αυτοπεποίθηση ότι είναι πάρα πολύ ακριβό και πολύ. Θα το συνδυάσουμε και με κάτι άλλο από κάτω, θα βάλουμε και μια χαριτομενιά στο κεφάλι και θα βγούμε με αυτοπεποίθηση. Με την ευκαιρία δηλαδή το πάνι είναι να υποστηρίζεις το ρούχο που φοράς, διότι να μην σε φοράει το ρούχο, γιατί αν βάλουμε πάνω μας ένα πάρα πολύ ακριβό ρούχο και εμείς είμαστε με πεσμένους τους ώμους και τη μούρη κατεβασμένη, τότε το ρούχο θα μας καβαλήσει. Ψωνίζεις? Πού και πού και εγώ. Πού και εσύ, σαν κορίτσι. Και ράβω και μόνη μου πραγματάκια. Ψωνίζω, αλλά τα γούστα μου είναι πολύ ακριβά, γι' αυτό προσπαθώ να κάνω συνδυασμούς με πράγματα τα οποία τα συντεριάζω με μοντέρνα αντικείμενα από τώρα. Και τι πήρες αυτό τώρα και το έβαλες ένα γιακά? Ναι, αυτό είναι ένας γιακάς από πάνω. Το φουστάνι είναι ένα φουστάνι του 60. Αλήθεια, είναι παλιό. Βγήκε από τις ντουλάπες του σπιτιού. Είναι χειροποίητο, δηλαδή ραμμένο όλο στο χέρι. Φαίνεται εδώ από τη γραφή. Λοιπόν, ένα ωραίο καλσόν, ξέρω εγώ, ένα χρώμα κάποιο που συνδυάζεται με το κραγιόν. Και παίρνεις και μία τσάντα που είναι necessaire και την κάνεις τσάντα. Που είναι και τσάντα και necessaire. Και είναι πλαστικό, αλλά πολύ εμφάνταστο. Ο καλλιτέχνης είναι κανείς σε όλα τα επίπεδα της ζωής. Είσαι και σε ανθρώπινες σχέσεις, καλλιτέχνης. Εννοείται ότι είδα τον τρόπο με τον οποίο καλλιεργείς τις φιλίες σου. Εννοείται ότι βάζουμε την τέχνη στη ζωή μας για να κάνουμε τη ζωή μας πιο όμορφη. Και στη μαγειρική βάζουμε την τέχνη και στη ζαχαροπλαστική και στη διακόσμηση του σπιτιού. Σε μια φιλία ποιο είναι το νούμερο ένα για σένα, η πρώτη προτεραιότητα? Κρατάς φιλίες μεγάλες και πολύχρονες? Να είναι προσωπικότητες οι άνθρωποι που είναι φίλοι. Και δεν εννοώ οπωσδήποτε. Επώνυμες προσωπικότητες. Δεν εννοώ επώνυμες προσωπικότητες. Νομίζω πρέπει ελεύθεροι να είναι προσωπικότητες και να έχουν δικαίωμα στα λάθη.